το γυμνό μου σώμα ψέλισε, η μόνη μου έννοια. Ποτέ δεν γέλασα στις χαρές των ανθρώπων, η ψυχή μου ξεθυμένη και σμίγει με τα σύννεφα, η βροχή, το παράπονο στο πρόσωπό μου. Ποτέ δεν εννοήσα τη δύση του ήλιου, τη χάση του φεγγαριού, τον νυκτολούλουδο και εκείνο το άγρυπνο μάτι του Θεού. Ποτέ δεν εννοήσα τις γυναίκες, τα τζιτσίκια που τρελαίνουν το μυαλό μου και ζωντανεύουν το αίμα μου, που όταν επιστρέφουν στη μνήμη την άλλη μέρα, λέω πως έχω κάνει λάθος που αγάπησα. Η φαντασία μου, ο εχθρός μου και τα γυμνά σαλιγκάρια οι σκέψεις μου, όταν τρέχω να μεταλάβω, έχουν αυτοκτονήσει οι ιερείς και τότε πάλι αρχίζει η στεναχώρια μου από το σίγμα, το γάμα και το έψιλον. Προσπαθώ να ευχαριστήσω το Θεό και την εικόνα Του και εκείνο το χρυσόφωτο στέφανο που την περικλείει, αλλά χάνεται μπρος στα αδύναμα μάτια μου τόσο το φως και τόση η ευλάβεια, που πάλι νιαουρίζω σαν μοναχική γάτα. Μία η γυναίκα και άλλη μία η θάλασσα, με αυτή την απεραντοσύνη της, με τη γονιμότητα του νερού της. Μια μεταξωτή γάζα το δέρμα μου την ώρα που βρίσκομαι μέσα της, όταν γίνομαι εχινόδερμο ή κοράλι, ένα κομμάτι βεντάλια, δικό της. Και ευχαριστώ το Θεό για τη γυναίκα και τη θάλασσα, που ποτέ δεν εννόησα. Και έρχεται μετά η μουσική εντός μου σαν την άνοιξη, όταν εγώ είμαι χειμώνας, τα βράδια που αναπνέω το φεγγάρι. Μουσική, γοητεία που ποτέ δεν σε εννόησα, που όταν λείπεις καταφεύγω στη σιωπή των πραγμάτων, στον εσωτερικό μου κόσμο και στη σημαδεμένη αγάπη μου, που ανάμεσα σε μένα και εκείνη πρέπει να γεννήθηκε η νύχτα κι ας αλλάζει συνέχεια ονόματα, να μην τη γνωρίζω. Ορατά όμως είναι τα σημάδια της, η μελαγχολία, η άγνοια, η τύψη, και παίρνει τη μορφή του μυστηρίου της ποίησης, που ποτέ δεν εννόησα και τόσο έχω αγαπήσει.